Εδώ έχουμε ένα τρακτέρ κουμπότα, είναι το μοντέλο το V6000, το οποίο θα δείξουμε τη λύση σε δύο προβλήματα που αντιμετωπίζουν τα συγκεκριμένα τραχτεράκια. Το πρώτο είναι ότι στη φόρτιση της μπαταρίας έχει μανιατό, το οποίο δεν είναι δυνατό. Οπότε εμείς προσθέσαμε ένα εξωτερικό ιαπωνέζικο δυναμό, το βλέπετε εδώ, έχει γίνει πατέντα και φορτίζει κατευθείαν την μπαταρία, φυσικά με περισσότερα αμπέρ. Έχουμε βάλει και ένα προβολέα πίσω 55W λάμπα, δουλεύει κανονικά. Και το άλλο το μεγάλο πρόβλημα που λύσαμε είναι το πρόβλημα της θερμοκρασίας, το οποίο αυτό το συγκεκριμένο μοντέλο τρακτέρ δεν έχει αντλία νερού για να κάνει την κύκλωμα του νερού, με αποτέλεσμα να δουλεύει στους 100 βαθμούς περίπου, 100-120 βαθμούς στη λειτουργία του, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα φυσικά μετά από καιρό και από χρήση να πετάει φλάτζες, να σπάει καπάκια κτλ. Εμείς εδώ τώρα κάναμε μία πατέντα, προσθέσαμε έναν κυκλοφορητή νερού 12V, ο οποίος είναι από Volkswagen Transporter TAF 4 από 93 και μετά. Είναι ένας κυκλοφορητής που μπαίνει στο καλοριφέρ του Transporter. Εμείς τον προμηθευτήκαμε από τα ανταλλακτικά του Γιάννη του Λουράκη από την Αθήνα, Ακαδημία Πλάτωνος είναι η εταιρεία αυτή, και μας βοήθησε πολύ και ο special πολιτής του, ο Γιάννης ο Σωτηρόπουλος. Τον βλέπετε εδώ τον κυκλοφορητή, τον έχουμε τοποθετήσει στην κάτω πλευρά του, στο κάτω κολάρο. Έχει γίνει πατέντα, είναι 12V, παίρνει ρεύμα από το διακόπτη. Έχουμε βάλει και λίγα λιμονοτενία πάνω γιατί είναι κοντά στην εξάτμιση. Δεν χρειάζεται βέβαια, γιατί εντάξει δεν ζεσταίνεται εκεί, είναι μακριά λίγο η εξάτμιση, αλλά εντάξει εμείς το κάναμε για προστασία. Εδώ θα δούμε τώρα, μόλις ανοίξουμε την κάπα, βλέπουμε μέσα το νερό, το ψυχτικό, και θα ανοίξουμε το διακόπτη. Γίνεται κατευθείαν η κίνηση του νερού. Κατευθείαν βλέπουμε εδώ την τοποθέτηση πως έχει γίνει, είναι απλό. Και αυτό φυσικά μας μείωσε τη θερμοκρασία από τους 100 βαθμούς. Δουλεύει τώρα το τραχτέρι περίπου σε 70. Σε 70 βαθμούς. Κουμπότα V6000. Δικυλιδράκι, χωρίς αντλία νερού. Τοποθετήσαμε απλά ένα κυκλοφορητή. Θα το δοκιμάσουμε, θα το δουλέψουμε και θα σας πούμε τα επόμενα αποτελέσματα.